Λοιπόν, για να πάμε πάλι στο Βεζινάδικο, παρακαλώ πάρα πολύ. Για να δούμε. Ορίστε. Ιδού και χιονόπτωση που υποσχεθήκαμε. Υπάρχει τοπικό μικροκλίμα στο συγκεκριμένο πρατήριο υγρών καυσίμων. Ναι, στο συγκεκριμένο πρατήριο χιονίζει. Εδώ, τοπικά, συγκεκριμένα μόνο. Οι κοπέλες πίσω πλένουν εντωμεταξύ το αυτοκίνητο από το χιόνι που πέφτει. Καταπληκτικό. Για να δούμε. Αλλά να σας δείξουμε όμως γιατί χιονίζει, γιατί έχουμε εδώ μαζί μας τον κύριο που θα μας εξηγήσει ότι είναι μια συσκευή χιονιού. Εντάξει, δεν τρελάθηκε ο καιρός ακόμα τόσο πολύ. Τεχνητή χιονιότωση. Πολύ ωραίο για παιδικά πάρτι και τέτοια. Έτσι, ναι, πάρα πολύ καλό είναι. Θα μας πείτε λίγο πώς λειτουργεί αυτή η συσκευή. Ναι, η λειτουργία είναι πολύ απλή. Όπως βλέπετε υπάρχει ένα ρεζερβουάρ. Μισό λεπτό να σας το δείξω. Το οποίο τι είναι, νερό παίρνει μέσα. Τι παίρνει μέσα, νερό? Μέσα παίρνει ένα ειδικό υγρό. Ναι. Που είναι σαν αφρός, έτσι. Υπάρχει μια αντλία μέσα που αντλεί το υγρό. Ναι. Και εδώ πέρα υπάρχει τουρμπίνα που εκτοξεύει το υγρό. Έτσι και δημιουργεί το χιόνι. Το έστρωσες είναι. Το έστρωσες κατά μεσής της Αθήνας. Καταπληκτικό. Και αυτό πρέπει να το βάλουμε σε ρεύμα, λειτουργεί με... Ναι. Οπότε εδώ πέρα είναι η μπρίζα, έτσι. Μπαίνει στο ρεύμα. Και εδώ πέρα υπάρχει το συνδεδεμένο το remote. Μάλιστα. Αυτό το μηχάνημα που το βρίσκουμε. Πατάει το κουμπάκι και αρχίζει να εκτοξεύει το χιόνι. Είναι ακριβό αυτό το μηχάνημα ή εμείς παρέχει υπηρεσίες ο κύριος σε κάποια εκδήλωση και μπορούμε, ξέρω εγώ, να το χρησιμοποιήσουμε κτλ. Βεβαίως. Το μηχάνημα κοστίζει 75 ευρώ και μπορείτε να το βρείτε μέσω ίντερνετ. Η διεύθυνση είναι www.djshop.gr. 75 ευρώ, πάρα πολύ φθηνό για όποιον θέλει να κάνει. Το υλικό το οποίο χρησιμοποιείτε, αν γίνει σε κάνα πάρτι κτλ., το υλικό αυτό έχει κάποια τοξικότητα, κάποια επικινδυνότητα για τα παιδάκια, είναι ελεγμένο? Ναι, είναι ελεγμένο, πληρεί όλες τις προϋποθέσεις της ΕΟΚ, είναι απόλυτα ακίνδυνο, μη τοξικό. Γιατί καταλαβαίνετε, μπορεί να πάει σε κάνα μάτι, μπορεί κάνα παιδάκι ας πούμε, να το βάλει στο στόμα του, αντιλαμβάνεστε ότι μπορεί να υπάρχει μια οποιαδήποτε φόβος από πλευράς γονιών. Ναι. Όπως σας είπα, δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Είναι απόλυτα ελεγμένο. Ωραία εικόνα ο Βασίλειδες εκεί, με όλες τις προϋποθέσεις υγιεινής κτλ. Είναι και φιλικό προς το περιβάλλον, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Λοιπόν, να ολοκληρώσουμε αυτή τη σύνδεση με την ευχή χιόνια καλά. Να είστε καλά. Χιόνια καλά. Πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.